Καλησπέρα, τι κάνουμε, πως είμαστε? Λοιπόν, ξέρω ότι έχετε να με δείτε καιρό, αλλά δυστυχώς προέκυψε σεζόν, πολλή δουλειά. Τι άλλο προέκυψε? Προέκυψαν γενικά διάφορα πραγματάκια και απλά δεν προλάβαινε να κάνω βίντεο. Όχι τόσο που δεν προλάβαινε, εντάξει, καλοκαιράκι ήτανε, ήμουνα λίγο πιο έξω, λίγο πιο χαλαρός. Το αμάξι ήταν στην άκρη. Και επιτέλους επιστρέψαμε χαλαρά. Ήρθε η ώρα να πούμε κάποια πράγματα που έχουν γίνει στο αμάξι τώρα τον τελευταίο μήνα και κάποια πράγματα που θα γίνουν. Και μετά θα συζητήσουμε κάποιες λεπτομέρειες για το κανάλι, τι θα ακολουθήσει κλπ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, το αμάξι επιτέλους έχει καινούριο διαφορικό, δεν έχει αυτό το σπασμένο που είχε. Μέσα εδώ δρόμος. Δεν έχει αυτό το σπασμένο που είχε. Και πέρα από αυτό, το διαφορικό δηλαδή, έχουν αλλάχθει κάποια μικροπραγματάκια, πλαστικά κλπ στα αμάξι. Έχουμε καθαρίσει κάποια άλλα. Αλλάξαμε τη φλάτζα από το ψευτοκάπακο, γιατί έχανε από εκεί λάδια, παίρνε μέσα στους πολλαπλασιαστές κλπ. Βγήκανε, καθαριστήκανε όλα. Το αμάξι τελείωσε το πρόγραμμά του. Και το μόνο που μένει αυτή τη στιγμή είναι να αλλάξει ένας αισθητήρας ABS. Πρέπει να αλλάξει. Και πέρα από την αισθητήρα έχουμε φανοποιητικά πράγματα. Δηλαδή έχει να μπει αεροτομή που είναι στο φανοποιείο αυτή τη στιγμή και βάφεται, μαζί με τον προφυλακτήρα που αλλάζει και ο προφυλακτήρας ο πίσω που θα γίνει και αυτός μη 3. Και νομίζω μετά θα έχουμε και ολοκληρωμένο Max μη 3. Θα έχουν γίνει όλα. Καταρχάς κάτσε να κόψουμε από εδώ, να πάμε να ρίξουμε ένα νεράκι στα μάξι. Και μια μικρή λεπτομέρεια που πρέπει να διορθωθεί είναι τα προβολάκια, το ένα συγκεκριμένα, γιατί δεν σταματάει να καίγεται. Δηλαδή το έχω αλλάξει μέσα στο καλοκαίρι 2 φορές, έχει καεί και τις 2 μέσα σε ούτε ένα μήνα. Δεν ξέρω τι παίζει, κάτι με τα ρεύματα ίσως, κάτι με την τάση, γιατί πάντα είναι το αριστερό και χωρίς λόγο καίγεται. Χωρίς λόγο και αιτία, ούτε βροχές, ούτε να πάρει νερά, ούτε τίποτα. Θα δείξει. Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε νεράκι στα μάξι, το δείτε και εσείς απ' έξω. Λοιπόν, στο τέλος θα δείτε κάποια πλάνα για το αμάξι. Τώρα έχουμε και λέμε, έρχονται ωραία πραγματάκια στο κανάλι σίγουρα, και για το αμάξι και για gaming, και ξεκινάνε και στριμάκια από την επόμενη εβδομάδα. Άρα κάντε και ένα follow στο Twitch όποιος ενδιαφέρεται να δει κανένα βιντεάκι από το οτιδήποτε, διάφορα games και όχι μόνο. Το αμάξι πάει 10 φορές καλύτερα από ό,τι πήγαινε πριν το καλοκαίρι. Καλά, σαφώς μπήκε το πρόγραμμα, βοήθησε αρκετά. Φτιάχτηκε η φλάτζα στο ψευτοκάπακο. Πολλαπλασιαστής απλά ήταν ο τρίτος συγκεκριμένα πολλαπλασιαστής, τον είχα σηκώσει και απλά ήταν βουτυγμένος μέσα στο λάδι. Αν βρω το βιντεάκι θα το βάλω. Ήταν βουτυγμένος μέσα στο λάδι, δεν γινόταν αυτό. Και απλά αλλάξαμε τη φλάτζα, τελείωσε. Λύθηκαν όλα. Το αμάξι έχει πάρει τα πάνω του. Κανονικότατα. Περιμένουμε φανοποιό. Περιμένουμε να φτιάξουμε απλά το ABS που δεν είναι κάτι. Απλά είναι για να μην βγάζει το λαμπάκι στο καντράν πάνω, το ABS. Ο αισθητήρας του είναι χαλασμένος. Μόλις φτιαχτεί γι' αυτό, δεν νομίζω να γίνει κάτι άλλο στα αμάξι στα κοντά. Ίσως φτιάξουμε το χειρόφρενο μέχρι τα Χριστούγεννα. Τα υπόλοιπα θα γίνουν μετά τα Χριστούγεννα. Τώρα ποια θα είναι αυτά και τι ακριβώς θα κάνω δεν έχω ιδέα ακόμα. Το σκέφτομαι, αλλά η αρχή
μία φορά πίστα, να το δοκιμάσουμε, να δούμε. Πολύ κίνηση έχει εδώ. Έπρεπε να κόψω δεξιά, τέλος πάντων. Να πάει πίστα, να το δοκιμάσουμε, να δούμε τι μπορεί να βγάλει. Αν μπορεί να τριφτάρει για αρχή με Δευτέρα, πιστεύω άνετα ρε φίλε. Τώρα με Τρίτη να τριφτάρει λίγο δύσκολο, όπως και να το κάνουμε. Θα δείξει, θα το δούμε στην πίστα. Και αυτό που θέλω να τηρήσω είναι τουλάχιστον να έχετε ένα βιντεάκι τη βδομάδα, να βγαίνει ένα βιντεάκι. Τώρα αυτό θα είναι gaming, θα είναι με κάτι με τα μάξι, θα είναι κάποιο άλλο vlog, θα είναι κάτι άλλο τελείως διαφορετικό, δεν ξέρω. Αλλά τουλάχιστον να βλέπετε ένα βιντεάκι. Ένα άλλο θέμα που θέλω να ασχοληθώ είναι για το αμάξι, το εσωτερικό του λίγο. Δηλαδή ας πούμε είχα βάλει τα λεντάκι στα κάτω τα καθίσματα κλπ. Αλλά αυτά με τη ζέστη, με το καλοκαίρι, ειδικά Κρήτη 40 πόσο βαθμό, πόσο είχαμε, 45 είχαμε φτάσει, 44-45 είχαμε φτάσει μέσα στο καλοκαίρι, τον Ιούλιο αν δεν κάνω λάθος, με τον καύσωνα. Ναι, δεν αντέξανε, απλά ξυλωθήκαν όλα, πέσανε. Θέλω να τα πιάσω πάλι έτσι με διπλή σόψη, μια δυνατή που έχω. Και αυτή θα κρατήσει και σίγουρα καλύτερα, αλλά τώρα τους άλλους είναι χειμώνας, δεν θα έχουμε τέτοια θέματα. Και κάτι άλλο που θα ήθελα να κάνω είναι ή να βγάλω αυτά τα καλύματα να τα καθαρίσω, ή απλά να πάω να πάρω καινούρια και να πάρω κάτι σε μαύρο χρώμα. Θα είναι και πολύ πιο ωραίο από το γκρι που έχουμε τώρα. Εγώ τώρα έβαλα την κάμερα μπροστά και όχι να βλέπετε εμένα πρώτον, γιατί δεν θα βλέπατε τίποτα. Δυστυχώς η GoPro το βράδυ δεν είναι τόσο καλή και εδώ πέρα δεν έχω τόσο φως, άρα δεν θα βλέπατε τίποτα. Αλλά την έβαλα κυρίως για να δείτε τίποτα από τον δρόμο, έτσι, κανένα πετυματάκι ή το ένα το άλλο. Αλλά αυτή τη στιγμή τι ώρα έχει πάει? Η ώρα είναι 6:30. Και 6 με 8 εδώ πέρα δεν κινείται τίποτα. Κάτι άλλο που θέλω να κάνω είναι να πάρω μια δεύτερη κάμερα. Αυτή τώρα που έχω είναι η GoPro η 5. Και σκέφτομαι, είμαι ανάμεσα σε δύο. Είμαι ανάμεσα να πάω να πάρω τη δεκάρα, να έχω δύο, μια 5, μια δεκάρα. Κυρίως για τα βραδινά η δεκάρα. Αν και δεν θυμίζει την GoPro τόσο για τα βραδινά τους, αλλά θα είναι σίγουρα καλύτερα την 5. Αλλά σκέφτομαι και να πάρω και μια 360 κάμερα, η οποία θα τη βάζω πίσω στο bar bagage. Βασικά θα τη βεντουζάρω στο τζάμι, το μπαμπρίζ πίσω, και θα βγάζουμε πολύ ωραία πλάνα third person. Θα είναι ό,τι καλύτερο πιστεύω, αλλά είναι παρόμοιες οι τιμές τους, άρα δεν ξέρω, θα πρέπει να αποφασίσω. Θα κάτσω να το σκεφτώ, γιατί άμα πάω στη 360 θα είναι μόνο και μόνο για όλα τα vlogάκια που γίνονται με τα Max. Αν πάω σε μια GoPro θα μπορώ να τραβήξω οτιδήποτε, γιατί τώρα μια 360 σε κάποιο vlog που δεν θα έχω το αμάξι, να τη στήσω το αμάξι, νομίζω δεν θα χρειάζεται. Σήμερα, γιατί είμαστε άτυχοι και εδώ που δεν έχει κίνηση έχει λεωφορείο μπροστά μας, άρα είχαμε. Φτάσαμε εδώ πίσω σπίτι, εδώ το setup, εδώ θα γίνουν τα strips, εδώ θα γίνουν τα πάντα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Έκανα την ενημέρωσή μου, έδειξα τα πράγματα που ήθελα να δείξω. Τώρα από εβδομάδα έρχονται άλλα καινούργια. Κάντε λοιπόν ένα subscribe αν γουστάρετε να βλέπετε και τα επόμενα βίντεο, ένα like γιατί βοηθάει πάρα πολύ. Και όποιος γουστάρει μπορεί να κάνει ένα share στους φίλους του για να ανέβουν περισσότερο. Από μένα αυτά, καλή συνέχεια. Bet your life on